κρύβεται μια σκοτεινή πλευρά μέσα σου, που δεν την έχει δει ποτέ κανείς, κι ίσως ούτε εσύ ο ίδιος δεν θέλεις να την παραδεχτείς. Πριν από 2.000 χρόνια, ο Πλάτωνας περιέγραψε έναν μύθο που προκαλεί τρόμο ακόμα και σήμερα. Το δαχτυλίδι του Γίγη. Ένας απλός βοσκός βρίσκει ένα μαγικό δαχτυλίδι που τον κάνει αόρατο. Τι κάνει μόλις συνειδητοποιήσει ότι κανείς δεν μπορεί να τον δει? Διαπράττει τα χειρότερα εγκλήματα, προδίδει τον βασιλιά και παίρνει τον θρόνο. Ο Πλάτωνας θέτει το πιο πονηρό ερώτημα. Αν είχες τη δύναμη να κάνεις οτιδήποτε χωρίς να σε δει ποτέ κανείς και χωρίς καμία συνέπεια, θα παρέμενες δίκαιος? Ο χαρακτήρας σου, λοιπόν, δεν είναι αυτό που δείχνεις στην κοινωνία για να κερδίσεις τον έπαινο, αλλά αυτό που κάνεις όταν είσαι στο απόλυτο σκοτάδι. Τελικά, η ηθική σου είναι μία επιλογή ή απλώς ένας φόβος για την τιμωρία? Αν το μυαλό σου αντέχει να κοιτάξει την αλήθεια κατάματα, κάνε εγγραφή τώρα για να ανακαλύψουμε μαζί τα μυστικά της ανθρώπινης ψυχής. Αλλιώς, θα συνεχίσεις να φοράς τη μάσκα σου ενώ μέσα σου.